Τα είχαν τις μαζέψαν υπογραφές. Έβαλαν τον κόσμο και υπόγραψε, ότι θα κάνουν τον πρώτο. Θα γίνουν τον πρώτο, θα γίνει ο πρώτος. Κράτος. Κράτος. Θα κάνουν τον πρώτο, θα σηκωθούν αυτοί, θα ξεσηκωθούν όλοι οι Έλληνες, θα χτυπήσουν τους Τούρκους και θα κάνουν τον πρώτο. Λέει η μάνα μου, τέτοιες υπογραφές λέει, δεν κάνανε, κανένας δεν έβγαλε τέτοιες υπογραφές. Υπογραφές βάλαμε μόνο ότι θα φτιάχναν ένα αυτό, ένα σχολείο, ένα αυτό και υπογράφουν ότι θα γίνει ένα κράτος. Αυτοί αυτά το εκμεταλλεύτηκαν. Και άρχισαν τις κρεμάλες. Όσοι ήταν εκείνες οι υπογραφές, τους μαζεύαν ως υπογραφές. Τούρκοι δεν πάγαν. Και άλλες άλλοι και κρέμαναν 7, 8, 10 την ημέρα, 7, 8, 10, 5 πλάκια 7. Πότε έγινε αυτό, μετά από πότε? Μετά, εκεί στο πόλεμο. Από το 12 και μετά. Ναι, από τότε, στο 18-17, πότε στο τέλος ήταν αυτό. Και άρχισαν και τους κρεμάσαν και πιάνανε εκεί τους πλούσιους. Πιάνανε εκεί τους πλούσιους, εκείνα από το αυτό και τους φέρνανε εκεί και τους κρεμάσανε. Και φέρανε εκεί κάτι πλούσιους και το έφεραν και το γιο του λέει, φέραν και το γιο του και τον πατέρα. Ο πατέρας λέει στους Τούρκους, βάλτε το γιο μου στη ζυγαριά και όσες οκάδες είναι, τόσο χρυσό θα σας δώσω και αφήστε τον. Το γιο μου αφήστε τον, κρεμάστε εμένα. Το γιο μου αφήστε τον, θα σας δώσω, να αφήσετε το γιο μου και να κρεμάστε και εμένα. Έλεγαν και το χρυσό που έχεις δικό μας είναι και ο γιος ο δικός μας είναι και τους κρεμάσαν όλους. Και εκείνοι όσα χρήματα είχαν, όσοι αυτά είχαν, όλα τα πήραν. Πολλοί σπάνιοι φυγαδέψαν χρήματα από εκεί. Πολύ σπάνιοι. Πολύ σπάνιοι. Εφόσον λέει, πηγαίναμε σε ένα αυτό, πηγαίνανε σε εξορίες, πηγαίνανε σε αυτά και όσοι είχαν χρήματα και μετά κάτι και λέγανε ότι από εκεί άμα θα περάσουμε και θα πάμε από πίσω θα μας πιάσουν όλους και θα μας δείσουν ό,τι έχουν θα τα πάρουν. Και μερικοί είχαν απάνω τους χρυσές λίρες και αυτά τα πετούσαν δεξιά και αριστερά και να μην τα πάρουν τούτοι τα πετούσαν. Και μετά άρχισαν οι κρέμαλες και κρέμασαν και κρέμασαν και κρέμασαν και κρέμασαν. Και όταν πήγαμε εκεί στην τραπεζούντα και εκεί στη Ζαψούντα, κάτι σπίτια, κάτι παλάτια ελληνικά, κάτι αυτά πήγανε μέσα. Τα χάτους εκεί μέσα θα κοιμούμασταν καμιά δυο βαδιές για να έρχονταν το πλοίο για να μας βάλουν μέσα και να φύγουμε. Μόλις πήγαμε εκεί μέσα και ήρθαν οι Τούρκοι και μας βγάλαν έξω, έξω, αυτά όλα δικά μας είναι, τα δικά σας δεν. Και τι πλούτο, και τι δεν πήραν οι Τούρκοι. Όλα τα πήραν. Τους Αρμεναίους, Και αυτούς τα ίδια τους κάνανε. αυτούς τους κάναν χειρότερα. Ξέρετε, από το χωριό μας λέει η μάνα μου, πήραν 4-5 κάρα, αυτοί που είχαν τα κάρα τους πήραν και τους πήγαν σε ένα χωριό να φορτώσουν Αρμεναίους. Οικογένειες Αρμενίκες να φορτώσουν. Αυτοί δεν θέλασαν να δώσουν το κάρο και τα βόδια τους, λέει, θα πάμε και εμείς, θα τους πάρουμε και πάμε, πού θα τους πάρουμε και θα πάμε και θα τους αφήσουμε εκεί και θα πάρουμε τα κάρα μας και θα γυρίσουμε. Λέει, άμα θέλετε έτσι, να είναι μαζί μας. Και φορτώνανε πόσα κάρα, 10-15 κάρα φορτώσανε και πηγαίνανε. Και όταν πήγαμε, λέει, αυτοί και πήγαμε εκεί στον Εφράτη ποταμό και είδαμε ότι πως τα τσακούλια κόβαν τα λεμά τους και τους πετούσαν στο ποτάμι, τα λεμά τους, πετούσαν τα ποτάμι, αφήσαμε και τα κάρα και τα γούλια και σηκωθήκαμε και πήγαμε. Και εμάς έτσι θα μας τέχτανε. Και τα αφήσαν και πήγαν. Εκεί τους Αρμεναίους όλους έτσι τους έκαναν. Εκεί στον Εφράτη ποταμό, λέει η μάνα μου, όλους εκεί τους έσφαξαν, έκοβαν ταυτότητες και τους πετούσαν. Όλοι εκεί στον Εφράτη ποταμό. Και εκείνα τα πλούτη των Αρμενιών, οι Αρμενοί ήταν οι πλούσιοι. Και ένας δεν είπε να ανεβεί στο βουνό. Εάν θα βγαίνανε 10, 20, 30, 50, 100 άτομα στο βουνό, δεν θα πάθαιναν αυτό. Οι μισοί θα ζούσαν έτσι. Οι μισοί θα ζούσαν. Εμείς είχαμε αυτούς τους αντάρτες και εμείς όλοι είχαμε λιμπακτικά, δεν έρχονταν. Κανένας εδώ δεν έρχονταν. Πάτε κάνω γνωστό αντάρτη από εκεί από το χωριό σας, ξέρεις, έλεγε η μάνα σου, ο πατέρας σου ένα. Έλεγε κάνω όνομα αντάρτη έτσι. Πώς δεν έλεγα, όλα αυτά, όλοι πεθάνανε. Όλοι πεθάνανε. Κανένα όνομα θυμάσαι, Όλοι πεθάνανε, όχι. Όλοι πεθάνανε αυτοί, ήταν μεγάλοι ήταν τότε και όλοι πεθάνανε. Τώρα αντάρτη και αντάρτη. Αλλά πήγαν αυτά και λέει η μάνα μου, πηγαίνανε στα αυτό ύστερα.
Αυτοί πάντα κάθε καλοκαίρι πήγαιναμε στα παρχάρια, είχαμε ζώα και τα βγάλαμε στο βουνό. Αυτά μες τώρα. Άσε τους πολέμους και πιάσε λίγο τα πιο ειρηνικά πράγματα. Πηγαίνανε εκεί, λέει, εκεί απάνω στο βουνό, τα ζώα μας, το πρωί λέει, τα βάζαμε, και στο βουνό. Το βράδυ εκεί να ερχόταν. Πως πήγε πόληκε. Αυτά τα είχαν κάνει χαλίμια και κοντά. Και φτιάχνανε βούτυρο. Και ερχόταν κάθε εβδομάδα, κουτώνανε το βούτυρο και το κατεβάζανε στα χωριά. Όλοι αυτοί που είχαν τα ζώα, που είχαν τα αυτά. Και εκεί στα παρχάρια. Και μετά λέει, όταν βγήκαν αυτοί στο βουνό, οι αρτάρτοι δικοί μας, βγήκαν αυτοί στο βουνό, πήγαμε και εκείνο τον χρόνο, λέει, πήγανε στο παρχάρι. Πήγαμε εκεί κοντά και το πρωί τα ζώα τα αφήναμε και να πηγαίναμε πιο βοσκούς από τόσο, και έρχονταν το βράδυ, τα αγκάγαμε. Λέει η μάνα μου, κοιτάξαμε το βράδυ, μια γελάδα δεν ήρθε. Αυτή η γελάδα καμιά φορά δεν είναι. Δεν είναι και αυτή. Τι έπαθε πια η γελάδα. Σηκωθήκαμε, πήγαμε, γυρέψαμε το βράδυ, δεν πήγαμε τίποτα. Στέλνουμε κάτω, λέει, στο χωριό, το θείο μου και τον αδελφό της μάνας μου και μερικούς και τους λέμε έτσι και έτσι και έτσι. Ήρθαν το πρωί μαζί τους, πάμε. Όταν πήγαμε και είδαμε την αγελάδα, αυτή η αντάρτη την βάλαν κάτω, την έσπαξαν και την έφτιασαν. Και μόλις τους καταλάβανε, κρυφήκανε. Αλλά τα μαχαίρια τα είχαν καρφωμένα πάνω στην αγελάδα. Μόλις, λέει, τα είδανε, σηκωθήκαμε και φύγανε και τσιμουλιά δεν βγάλαμε και ήρθαμε την άλλη μέρα, πήραμε τα ζώα και τα αυτά και κατεβήκαμε σε αυτό και άλλο στο βουνό που κάνει να δεν ανοίξει. Γιατί είχε φόβο μετά. Είχε φόβο, άρχισε ο φόβος, άρχισαν τα αυτά. Τι τραβήξανε, τι κάνανε, τι τραβήξανε. Πάτερ, εσένα και η μαμά σου και ο μπαμπάς σου ήρθαν από εκεί εδώ. Βέβαια. Η μαμά σου εκεί παντρεύτηκε. Παντρεύτηκε εκεί, ο άντρας της πήγε εξορία, μικρή παντρεύτηκε, πήγε εξορία, χάθηκε και ήρθε εδώ, ύστερα παντρεύτηκε και πήρε τον πατέρα. Ο πατέρας μου είχε γυναίκα κι αυτός, πέθανε η γυναίκα του και ήρθαν εδώ κοντά και... Ο ένας χείρος και άλλος δεν το χείρα. Ναι, και οι δύο, η μάνα μου χείρα και ο πατέρας μου χείρος. Και ο άντρας της πήγε στην εξορία και πέθανε. Αυτοί σκοτώθηκαν. Λέει τότε τι γινόταν, τι κόσμος χάθηκε, τι αυτά τα χάθηκαν. Από εκεί που ήρθαν από την Τραπεζούντα, πήραν το καράβι και ήρθανε. Πήραν το καράβι και ήρθανε. Τους έφερανε εδώ στην... Θεσσαλονίκη τους αφήσανε. Όχι, στο νησιάκι κάτω στην Άρτα. Τα πορτοκάλια εκεί στην Άρτα. Μας κατέβασαν εκεί. Δεκέμβριος μήνας. Καλοκαίρι, ζέστα. Τα Χριστούγεννα ήταν, λέει, και είχα ένα ποτάμι εκεί, λέει, στην Άρτα, λέει, και πήγαμε, λέει, κάναμε μπάνιο και πλύναμε τα ρούχα μας και πλύναμε τα αυτά μας το Χριστούγεννα, λέει, την ημέρα τα Χριστούγεννα. Και δουλεύαμε, λέει, εκεί. Βγάζανε αυτά, γλυκόριζες, λέει, και κάνα ζάχαρη. Κάτι που λέει εκεί. Ζαχαρόδιστα. Ναι, τεμπλα, όχι δεν ήταν. Από το χώμα τα βγάζανε αυτό, ρίζες και ήταν εκεί. Τέλος πάντων, δουλεύανε σε εκείνο. Και τους έλεγε ένας, ποιος ξέρει από εσάς να φτιάχνει καπνά. Λέει, εμείς όλοι ξέρουμε καπνά δεν σημαίνει καπνά αυτό. Λέει, ελάτε, λέει, εδώ, θα σας δώσω νοικόπεδα, θα σας φτιάξουμε σπίτια και θα κάνουμε καπνά. Όχι, λέει, εμείς θα πάμε στη Μακεδονία. Λέγανε αυτοί, εμείς λέει, θα πάμε στη Μακεδονία. Και τους μας λέγανε αυτοί, στη Μακεδονία είναι ένας πυρετός, η Ελλονοσία που θερίζει τον κόσμο. Εάν πάτε στη Μακεδονία, όλοι θα χαθείτε, όλοι θα πεθάνετε. Τι θα πει, έλεγαν αυτή η Ελλονοσία, τι από άλλο δεν είχα πάρει, δεν ξέρω. Τι θα πει η Ελλονοσία, έλεγαν αυτοί. Τι θα πει, έχει η Ελλονοσία η Μακεδονία, έχει τη μεγαλύτερη Ελλονοσία η Μακεδονία. Ολολύμπης ήταν, όλοι βάλτε ήταν. Αυτά τώρα τα που ξηράνανε εκείνα, τα γιαννιτσάκια, αυτά και τους κάμους εκείνο, όλο λίμνες ήταν, όλο κουνούπια ήταν. Η Πινελόπη δεν το έλαβε. Ναι, λοιπόν, αυτά ήταν όλο, τίποτα, πουθενά δεν ήταν αυτά, εκείνοι τους κάμους όλο νερά ήταν. Και θα πάτε λέει, να πεθάνετε εκεί, ελάτε κανείς εδώ να ζήσετε. Οι δεν όλοι θα πεθάνετε, πάλι θα πάμε στη Μακεδονία. Και χωνόμαστε από εκεί.
το πλοίο μας φέρνουν εδώ στην Καλαμαριά. Ερχόμασταν εδώ στην Καλαμαριά, λέει, και μας έχουν στο πλοίο απάνω καραντίνα, ένα μήνα στο πλοίο μέσα στη θάλασσα, μέσα στο πλοίο καραντίνα. Από αρρώστιες από αυτά που πεθαίνανε, λέει, εμείς όταν μπήκαμε στο πλοίο, και τι δεν πήραμε μαζί μας, και τι δεν πήραμε φαγόσιμα μαζί μας και να πάμε στον δρόμο. Εκείνα, λέει, όλα από την θαλασσοταραχή και από τα αυτά πλάχικα και αυτά μπούχλεσαν, όλα στη θάλασσα, όλα στη θάλασσα. Πέθαινε ένα στη θάλασσα, πέθαινε ένα στη θάλασσα, πέθαινε ένα στη θάλασσα. Τέλος πάντων, ήρθαμε στην Καλαμαριά, δεν μας βάζουν έξω στην Καλαμαριά. Μας έχουν καραντίνα, έξω. Σου λέει αρρώστιες. Ναι, και εμείς βλέπουμε το αυτό, τι θα γίνει εδώ, θα πεθάνουμε από το κοντά, τίποτα. Τι φτιάχναμε, λέει. Μας φέραν ύστερα στην Καλαμαριά και μας βγάλανε σε ένα στρατόπεδο μέσα σε ένα αυτό, με τα σύρματα. Όλο λεφταγμένο με τα σύρματα και μας βάλανε εκεί μέσα. Μας δώσαν αντίστοιχα και κοιμόμασταν εκεί μέσα. Τώρα, σε αυτά δεν θα πιούμε τίποτα, δεν έχουμε. Και φράγκα δεν έχουμε. Και φράγκα δεν έχουμε, τίποτα δεν έχουμε. Στους δρόμους ήταν έτσι. Όλα πάμε. Από εκεί τα σύρματα, λέει, η μάνα μου, φεύγανε. Από εκεί τα σύρματα, τα χαράματα φεύγανε από κάτω. Και κατεβαίναμε, λέει, στη Θεσσαλονίκη μέσα εκεί στο Λευκό Πύργο, στο Βαρδάρι, λέει, πιο κάτω από το Βαρδάρι ήταν η χωράφια. Και τότε βγήκε, λέει, το θέρος και θερίζανε τα κρυθάρια. Θερίζανε τα κρυθάρια. Φαντάζομαι, εκεί χωράφια είχε. Μέχρι το Βαρδάρι. Από το Βαρδάρι και κάτω όλα χωράφια ήταν. Και από εκεί όλα χωράφια ήταν. Και από εδώ από που έσπρωνα καλά, όλα χωράφια ήταν εκεί, μέχρι το Βαρδάρι. Μέχρι την Καμάρα κάπου εκεί ήταν αυτά. Τα άλλα όλα χωράφια ήταν. Τέλος πάντων και θερίζανε τα κρυθάρια. Και πηγαίναμε, λέει, μαζεύανε κεφάλια από κρυθάρια που αφήνανε εκεί που τα θερίζανε. Και άλλος έφτανε 4 οχάδες, άλλες 5 οχάδες, άλλος 6 οχάδες, ανάλογα από τα αυτοκίνητα, άλλους 7 οχάδες. Και ερχόμασταν εκεί στο Βαρδάρι μέσα, ήταν τα φαϊτόνια που ήταν άλογα. Τα άλογα που ήταν τα φαϊτόνια. Τα φαϊτόνια. Ναι, αυτοί που κάνανε το αυτό. Λοιπόν, και τα πουλούσαν εκεί κοντά. Αυτοί αμέσως τα αρπάζαν για τα άλογα τους. Τα αρπάζαν για τα άλογα τους. Τη συγκοινωνία αυτά τα φαϊτόνια τα φτιαναν, ούτε αυτοκίνητα ήταν. Μόνο ήταν το τραμ. Το τραμ ήταν τότε. Το τραμ πήγαινε από εκεί, από το Βαρδάρι, λέει, πήγαινε μέχρι την Καλαμαριά, δεν ανέβαινε μέχρι και απάνω, λέει. Κάπου εκεί αυτό σταματούσε και γυρνούσε πίσω. Αλλά το τραμ, λέει, δούλευε. Αυτοκίνητα δεν ήταν, μόνο φαϊτόνια ήταν. Και εμείς σηκωνόμασταν και πηγαίναμε κάθε μέρα, μας είπαμε κεφάλια. Και παίρναμε 4-5 δραχμές, 6 δραχμές και πηγαίναμε να βγάλουμε ψωμί, αυτά και τα πηγαίναμε κρυφά. Όλοι σουρούπωνε από κάτω από τα σήματα, μπαίνανε μέσα και οι δικοί μας περίμεναν. Οι οικογένειες περίμεναν, θα πάνε πρώτα. Και τρώγανε και τους ταΐζαμε και τους κάναμε και τους ταΐζαμε και τη νύχτα πάλι φεύγανε. Και κατεβαίναμε και φτιάχναμε αυτή τη δουλειά. Μετά, λέει, μας λέει ένας, λέει, και τι λέει, ξέρεις από το Βαρδάρι, ξέρεις, λέει, από το Βαρδάρι να βγει στην Καλαμαριά με τα πόδια, λέει. Δεν ξέραμε, λέει, να δώσουμε 2 δεκάρες να ανεβούμε στο τραμ για να πάμε μέχρι εκείνη, να μας πήρε και χαπάρι, δεν είχαν, φοβόμασταν, λέει, ναι. Και μας λέει κάποιος, γιατί, λέει, 1 δεκάρα, 2 δεκάρες τόσο, λέει, θα δώσετε στο τραμ, θα μπείτε στο τραμ και θα σας πάει εκεί, γι' αυτό. Λέει, θα μας πάρουνε. Πώς θα σας πάρουνε, φοβόταν αυτοί, δεν τους πάρουν. Την πρώτη μέρα που πήγαμε, λέει, μόλις ανεβήκαμε και στιμωθήκαμε σε μια γωνιά μέσα, ούτε κάτσαν ούτε τίποτα στο πόδι. Βλέπουμε, πληρώσαμε εισιτήριο, πήγαμε όπου μας πήγε από καδόνι, είχαμε νωρίξει και κοντάλι. Και μόλις βράδιασε, σου είπωσε πάλι πήγαμε. Και τους είπαμε, ξέρεις τι έκανα. Πήγαμε, λέει, σήμερα με το τραμ ήρθαμε, έτσι και έτσι και τι λες, λέει, ανεβήκατε στο τραμ και πήγατε με τα αυτά, ναι. Και τα λέει, μάνα, πέτα και μας... Ήταν υπόθεση τότε. Ήταν υπόθεση. Και τι να μας κάνουμε. Και εμείς δεν μπορούσαμε να μείνουμε στην Καλαμαριά. Εμείς μπορούσαμε να μείνουμε στην Καλαμαριά. Όσοι δεν είχαν άντρες, όσοι είχαν αυτά, έπρεπε να μείνουν, να τους δώσουν εκεί κόπη. Πόσο καιρό μείνανε εκεί πάλι. Ζήτημα μείνανε 2-3 μήνες. Μάλιστα. Σηκωθήκαν από εκεί. Και από εκεί μετά πώς ήρθανε. Και ήταν σηκωθήκαν από εκεί.
Και τους λένε θα πάτε εδώ στη Μακεδονία, θα κλείσετε εδώ στα χωριά του νομού Κιλκής. Θα δείτε εδώ στο νομό Κιλκής, εδώ στα χωριά, θα σας δώσουν σπίτια, θα σας δώσουν χωράφια, θα κάνουν διανομή, θα κάνουν αυτά, ξέρω εγώ τι. Ναι, ήρθανε λέει, όχι, πρώτη φορά ήρθανε εδώ στο Δήμο. Εδώ λέει πρώτη φορά μας καλά στο Δήμο. Όταν ήρθαμε στο Δήμο, λέει, οι Τούρκοι ακόμα καθόταν εκεί. Αυτό θα ρωτούσα. Είχε ακόμα Τούρκους εδώ. Ήρθε ακόμα. Όταν ήρθαμε στο Δήμο, εμείς οι Τούρκοι, το Δήμο καθόταν, όλοι οι Τούρκοι ήταν. Καθόταν. Μόλις ήρθαμε εμείς και στρίψαμε εκείνη τη στροφή και φάνηκε το Δήμο και είχαμε έναν Γιώργο το λέγανε. Μόλις είδε τους Τούρκους κατά εκεί τους Τούρκους και σφύριξε μια φορά και είπε «Άρα τι είναι στικτήμινη, εσείς ακόμα κατά εδώ είσαστε, εμείς στην Τουρκία εξορία μας πήγαιναν και μας περνούσαν από το θωρό ποτάμι και σκύβαμε να πιούμε νερό και από πάνω Τούρκες με το γάμψη χτυπούσε και μας σκότωνε λέει και δεν μας άφηνε να πιούμε το θωρό το νερό και εσείς ακόμα καράτε». Λέει το πρωί η μάνα μου λέει, όταν σηκωθήκαμε μισούς Τουρκούς δεν ήταν όλοι φύγανε. Το πρωί όταν σηκωθήκαμε λέει, μισός Τούρκος δεν ήταν, όλοι φύγανε. Φοβήθηκαν και τη νύχτα όλοι φύγανε. Και τα χωράφια τους λέει έτοιμα για θέρος ήταν. Έτοιμα, τα χωράφια τους έτοιμα για θέρος ήταν. Και τα θερήσαμε εμείς. Και χώρα τους έλεγε ο κυριάκος τους. Ναι, τα θερήσαμε εμείς και τα κάναμε εμείς. Τέλος πάντων, τα χωράφια τους έτοιμα για θέρος ήταν. Και αυτού λέει κάτσαμε λίγο καιρό, κοιτάξαμε και αυτό τίποτα δεν είναι. Μας είπανε θα πάτε εδώ στο Δροσάτο. Θα πάτε εδώ στο Δροσάτο, είναι κάμπος, είναι αυτό, θα σας δώσουν χωράφια, θα γίνει διανομή της αγοράς. Σηκωνόμαστε από εκεί και πάμε λέει, στο Δροσάτο. Και πάμε λέει στο Δροσάτο και μας πιάνει μια αερονοσία εκεί. Την ημέρα λέει 4, 5, 3, 4, 5 πεθαίναν. Κάθε μέρα λέει κάτι. Δεν ήταν άνθρωποι να πάνε με τα κάρα, πήγαιναν και τους πετούσαν. Με τα κάρα, δεν ήταν άνθρωποι να τους τάψουν. Και τι γίνεται λέει η μάνα μου, μα πιάνει και εμένα η αερονοσία. Εγώ οι δικοί μας όλοι και κοντά πέθαναν όλοι. Και με πιάνει και εμένα η αερονοσία και θα πεθάνω κι όλοι. Δεν λείπανε κανένας. Όποιον έπιασε η αερονοσία θα πέθανε. Η μάνα μου, η παραμάνα της η γιαγιά της δηλαδή, πιάνει και κοντά έναν και το λέει θα πάρεις το μουλάρι, και από το Δροσάτο θα πας στο Κιλκής να φέρεις γιατρό. Να πας στο Κιλκής να φέρεις γιατρό για τη μάνα. Να φέρεις γιατρό. Φέρει πως θα πω από εδώ, από το θα πας και τον ανάγκασε. Και πήγε λέει, στο γιατρό. Από το Δροσάτο έφερε τον γιατρό. Ο γιατρός ήταν εκεί ο Σωτηριάδης, ένας Σωτηριάδης, δεν ήξερε. Εγώ τον ξέρω τον Σωτηριάδη. Ο Σωτηριάδης ήταν γιατρός. Και πάει από εκεί, από το Κιλκής, βάλει τον γιατρό του Σωτηριάδη στο μουλάρι και το φέρνει στο Δροσάτο. Και έρχεται στο Δροσάτο, έρχεται ο γιατρός με κοιτάζει, μου κάνει λέει, μια ένεση, η μάνα μου λέει. Μου έκανε μια ένεση, μια ένεση. Και έκασε κοντά 2 ώρες, 3 ώρες λέει, έκασε κοντά και μου έκανε κι άλλη ένεση λέει, κι άλλη ένεση και λέει πήρε εκείνη τον καιρό 150 δραχμές. Λέει μάνα, από πού τα είχε εκείνη, πού τα είχε λέει, πού τα είχε εκείνη η γιαγιά μου λέει, τα είχε κρυμμένα. Εκείνη λέει με γλίτωσε. Εκείνη 150 δραχμές με γλίτωσαν οι και εγώ δεν θα πήρω, δεν θα δώσω. 150 φράγκα τότε ήταν η υπόθεση. Τι λες 150 φράγκα ξέρεις τι ήταν τότε. 150 φράγκα ξέρεις τι ήταν τότε. Αγόραζες τα πάντα αγόραζες. Και μας πήρε τη μάνα μου, τη γιαγιά της, 150 δραχμές και τα δώσε εκείνη και χρωστάω τη ζωή μου λέει σε αυτήν. Είχε μία μαγνήτα, θα πέθανα κι εγώ. Την άλλη μέρα λέει, έπεσε ο πυρετός μου, σηκώθηκα με τα 2-3 μέρες, σιγά και μετά σηκωθήκανε από εκεί και φύγανε και ήρθανε μέσα στο Θεοδωράκι. Ναι. Τότε εδώ ήταν χωριό. Εδώ ήταν χωριό, ήταν οι Βούλγαροι. Φύγανε οι Βούλγαροι, είχε αστυνομία εδώ στο χωριό μας. Η αστυνομία είχε, από χρόνια ήταν εδώ μέσα. Και όταν ήταν οι Βούλγαροι και η αστυνομία ήταν εδώ μέσα, αλλά φοβόταν η χωροφυλακή και η αστυνομία. Μόλις βράδιαζε, κλειδώναν τις πόρτες, ανέβαιναν πάλι και μόρταν. Κλειδώνανε και οι Βούλγαροι γυρνούσαν τα κομιτά, τα γυρνούσαν και τα γυρνούσαν. Και μόλις ήρθαν οι δικοί μας, μόλις ήρθαν και τους έβαλαν εδώ μέσα, ξεθάρεψε η αστυνομία, ερχόντανε στο σπίτι, έλεγε το Βούλγαρο,
σε ένα δωμάτιο εσύ, σε ένα δωμάτιο αδιασύμφωνα, σε ένα δωμάτιο αυτή. Σε ένα δωμάτιο εσύ ήταν. Στο ίδιο σπίτι μέσα μένανε. Στο ίδιο σπίτι μέσα μένανε. Στο ίδιο σπίτι. Και κοίταξαν οι Βούλγαροι, δεν έγινε και τίποτα και σηκωθήκαν όλοι, φύγανε και όλοι έμειναν στα σπίτια. Η μάνα μου λέει, όταν ήρθαμε, τελευταία ήρθε η μάνα μου αυτή, γυρίσαμε όλο τα πέντε, τελευταία ήρθαν αυτοί. Όταν ήρθαμε εδώ στο χωριό, ήρθε μαζί με τον αδερφό της εδώ, αυτό το οικόπεδο που ήταν, ήρθε μαζί με τον αδερφό της. Ήρθαμε, λέει, εδώ δίπλα ένα σπίτι ήταν, εκείνο ήταν ακατοίκητο, τα άλλα όλα ήταν πιασμένα, γυρίσαμε πουθενά δεν βρήκαμε. Εδώ, αυτό το δικό μας ήταν, λέει, ήταν σπίτι διόροφο μεγάλο, αλλά παλιόλι. Αλλά το οικόπεδο μεγάλο. Και το άλλο αυτό, το οικόπεδο μεγάλο, και είπε ο θείος μου και η μάνα μου λέει, εμείς εδώ ήρθαμε να κάνουμε καπνά. Και καπνά για να κάνουμε πρέπει να έχουμε οικόπεδα, να τα ξεράνουμε, να τα κάνουμε αυτά. Στο παλιό, ξεπαλιόλι, στο παλιό καθίσαμε εμείς και στο άλλο πάλι παλιό κάθισαν αυτοί και πήραν αυτά τα δύο οικόπεδα. Τα μεγαλύτερα οικόπεδα έχουμε αυτοί, εμείς οι δύο τα έχουμε. Κανένας μέσα στο χώρο του οικόπεδο δεν είναι. Αλλά το σπίτι ήταν τελείως παλιό, ήταν διόροφο παλιό. Ήρθαμε εκεί μέσα. Ναι, το ξαναχτίσατε αυτό. Ναι, και ήταν μέσα. Καθόμασταν εκεί μέσα. Το θυμάμαι τώρα, το σπίτι το θυμάμαι. Μικρά ήμασταν. Εγώ, ο αδερφός μου ήταν άλλος πιο μεγάλος, η αδερφή μου ήτανε και η αδερφή μου ήταν και μετά έγινε η άλλη αδερφή μου, εκείνη ήταν πιο μικρή, εκείνη έγινε ύστερα εκείνη. Και εμείς ήμασταν εκεί μέσα, έτσι μπαίναμε από κάτω, από πίσω ήταν εκείνο. Μπαίναμε, είχε ένα μεγάλο αυτό, το κάτω ήταν αυτό. Όχι, δωμάτιο, σαν δωμάτιο ήταν αυτό εκεί μέσα που ήταν, το κάτω μέρος, απάνω είχε δύο δωμάτια. Απάνω είχε δύο δωμάτια με τις σκάλες, ανέβαινες με τις σκάλες, αλλά ήταν σαράβαλος, δεν ήταν αυτό. Και καθόμασταν κάτω, κάτω είχε τζάκι, εκεί κοντά το ανάβαμε και θερμμένο όλο το σπίτι και καθόμασταν εκεί μέσα. Και άρχισαν ύστερα να κάνουν καπνά. Ο πατέρας μου ήταν ράφτης. Ο πατέρας μου ήταν ράφτης. Έκαναν εκείνη τον χρόνο καπνά, μόλις τα πουλήσανε, πήρε από τη Θεσσαλονίκη μηχανή, πήρε τα αυτά και είχαν μαγαζί και στην πλατεία μέσα, και άρχισε να ράβει ο πατέρας μου. Ο πατέρας μου ήταν έρας. Και εμείς σιγά σιγά μεγαλώσαμε, φτιάχναμε καπνά, έφτιαχναμε γεωργία, το ραφτάδικο που έφτιαχνε ο πατέρας μου, νύχτα, μέρα, έρα. Ο πατέρας σου πατέρα που ήτανε. Από εκεί ήταν. Και εκείνος από εκεί. Μάλιστα. Ο πατέρας μου νύχτα, μέρα, έρα. Εμείς φτιάχναμε αυτό από ζωή, από τη ζωή που ζούσαμε εμείς εδώ μέσα, σπάνιοι τη ζούσαμε εδώ μέσα. Γιατί... Σε καλή κατάσταση ήσασταν. Σε πολύ καλή κατάσταση. Γιατί από το ράψιμο που έβγαλε, από αυτά που ο πατέρας μου νύχτα, μέρα, έραβε και εμείς φτιάχναμε καπνά, από εκεί που φταίναμε περισσεύαμε εμείς πάντοτε. Οι άλλοι όλοι πάντοτε ήταν χρωμένοι. Εμείς πάντοτε περισσεύαμε γιατί ο πατέρας μου συνέχεια έραβε. Αυτοί που έραβε και εδώ τα γύρω χωριά, όλοι εδώ έρχονταν. Όλοι εδώ έρχονταν. Ναι, λάβανα αυτά και μετά κοιτάξαμε το σπίτι, ήταν παλιό. Θα κάνουμε σπίτι το 36, το 36 με το 37, κάναμε την ξυλία, ετοιμάσαμε την ξυλία, ετοιμάσαμε τα πάντα και τις πέτρες τα αυτά πληρώσαμε από τη βάθη και βγάλαμε πέτρες αυτά από εκεί και τα κουβαλούσαμε τα καρακτήρες παντού και θα φτιάξουμε το σπίτι, πήραμε πάλι το 37, κάνουμε το σπίτι. Άρχισαμε να χτίζουμε το σπίτι. Αυτό. Κάναμε τα αυτά, χτίσαμε το σπίτι, το χτίσαμε όλο εντάξει, το κάναμε διόροφο το σπίτι, τα πάνω όλο ραποτέ, όλα αυτά, πόρτες, παράθυρα, όλα καινούργια, όλα. Μες στο χωριό τέτοια δεν είχε, όλα βουλγάρικα. Κανένας καινούργιο σπίτι δεν είχε, όλοι καθόταν σε βουλγάρικα σπίτια. Όλοι σε βουλγάρικα σπίτια καθόταν. Κανένας δεν καθόταν. Εμείς τότε τόσα χρήματα, σου λέω, τα κάναμε, το τηλεοπτήσαμε. Το παλιό το όνομα πώς είναι το Θεοδωράκη? Αυτό ήταν, Θεοδωράκη, ανέκαθε Θεοδωράκη ήταν. Παλιό όνομα δεν είχε. Δεν έχει παλιό. Πώς ήρθε για να γράψουμε το Χάντζα που το λέμε? Εκείνο, αυτά όλα τα χωριά που τα βλέπεις έχουν από δύο ονόματα. Ναι. Το μόνο χωριό το δικό μας που δεν έχει, είναι μόνο Θεοδωράκη. Σοβαρά. Το Θεοδωράκη γιατί αυτό όπως είναι η ιστορία του, όπως είναι η ιστορία του, προτού να γίνει χωριό,
Του να γίνει χωριό, όπως δεν είναι στην ιστορία του. Εδώ ήταν η εκκλησία αυτή που είναι η εκκλησία δικιά μας, αυτό ήταν μοναστήρι. Ήτανε μοναστήρι και ήταν καλόγερη εδώ. Μοναστήρι ήταν εδώ και στο Δήμο. Στο Δήμο από πίσω πάει η μοναστήρι, το τώρα φαίνεται. Δύο μοναστήρια ήταν. Αυτό το δικό μας και το αυτό. Το δικό μας ήταν μεγάλο και το ήταν μικρό. Λοιπόν, εκεί στο Δήμο βγάζανε και εκεί ασήμι και χρυσό, το βουνό τους. Λοιπόν, και μετά από τότε της τουρκοκρατίας, όταν ήταν 400 χρόνια που ήταν σκλαβωμένοι μας. Επί τουρκοκρατίας, επειδή κάτω στους κάμπους εκεί στο Κρίσι, στους κάμπους ήταν τα χωριά και οι Τούρκοι, αυτοί που είχαν ειδοπρόβατα, που είχαν κτηνοτρόφοι, τους παίρνανε πολύ φόρο. Τα μισά τα παίρνανε οι Τούρκοι και τα μισά αφήναν αυτούς. Και αυτοί αναγκάστηκαν από εκεί κάτω. Σου λέει θα φύγουμε να πάμε ψηλά από οι Τούρκοι που δεν αβαίνε. Ο Τουρκός δεν πάντως εδώ, δεν ήταν εδώ. Δεν πάντως οι Τούρκος. Λοιπόν θα πάμε και αυτά και ήρθαν από εκεί κάτω δύο οικογένειες. Πήραν αυτά τους ήρθαν από το χωριό, πλάστηση, κρύα νερά, μπολικά νερά, χαρχάρτα νερά και τα αυτά και πλάστηση πολύ και τα αυτά. Σου λέει εδώ μέσα ήρθαν κάθαν και λεγότανε Θοδωρακιώτε και έμεινε το όνομα του Θοδωράκη. Αυτοί έδωσαν το όνομα στο χωριό. Αυτοί το επίθετό τους ήταν Θοδωρακιώτε. Θοδωρακιώτε και έμεινε το επίθετό τους, έμεινε Θοδωράκη. Όνομα στο χωριό. Και μετά ήρθαν οι Βούλγαροι. Και μετά έγινε βουλγάρικο το χωριό, ήρθαν οι Βούλγαροι και τότε αυτή την εκκλησία από μοναστήρι το κάνανε το 1805 το κάνανε εκκλησία και καθόταν εδώ μέσα οι Βούλγαροι. Και καθόταν οι Βούλγαροι εδώ μέσα. Και η εκκλησία λειτουργούσε τότε. Λειτουργούσε, η εκκλησία ήταν οι Βούλγαροι, την είχαν αυτοί και οι Βούλγαροι εδώ μέσα που καθόταν ήταν μια Βουλγάρα που πήρε ένα χωροφύλακα και έμεινε εκεί, η οικογένειά της έφυγε εκεί πέρα στην Βουλγαρία εδώ και έλεγε εδώ λέει στην εκκλησία τη δικιά μας εδώ μέσα έγιναν πολλά θαύματα λέει. Είχα πάρει δεν είχε. Εμείς που ήμασταν από την Χριστία εδώ μέσα και τα αυτά τα ξέρουμε. Πολλά θαύματα και πολλά αυτά έγιναν εδώ. Εμείς εδώ ίσως 4-5 φορές κάθε 5 χρόνια γινόταν πόλεμος. Σηκωνόμασταν από εδώ και φεύγαμε, πήγαμε στους κάμπους. Εδώ γινόταν πόλεμος. Οι Αγγλογάλοι, αυτοί, Τούρκοι, αυτοί ο πόλεμος. Βαστούσε 3-4 μήνες ο πόλεμος, ησύχασαν τα πράγματα, πάλι ερχόμασταν εδώ πίσω. Πάλι με τα 5-6 χρόνια πάλι γινόταν πόλεμος, φεύγαμε. Εμείς την αφήναμε την εκκλησία έτσι. Όπως την αφήναμε λέει, έτσι τη βρίσκαμε. Κανένας μέσα δεν πατούσε. Κανένας δεν πατούσε μέσα, φοβόταν. Μόνο οι Τούρκοι. Κανένας δεν πατούσε Έλληνες από την αυτή που έχουν ξέρει. Λοιπόν, και μετά ήταν οι Βούλγαροι. Οι Βούλγαροι ήταν πολύ πλούσιοι. Γιατί ήταν πολύ πλούσιοι. Τον καιρό εκείνο ήταν η λίρα η εγγλέζικη. Χρυσό έδινες, χρυσό έπαιρνες. Ό,τι πουλούσες με χρυσό. Ούτε χαρτί υπήρχε, ούτε πατσίνι υπήρχε, ούτε τίποτα δεν υπήρχε. Χρυσό έδινες, χρυσό έπαιρνες. Το ημεροκάμα του ήταν μια χρυσή λίρα. Μια εγγλέζικη χρυσή λίρα. Ήταν το ημεροκάμα. Και εδώ μέσα φτιάχναν. Οι περισσότεροι ήταν μαγαζάτορες, ήταν τεχνίτες. Ό,τι ήθελες, είχε ένα φαρμακείο, είχε ειρηνοδικείο, είχε τα πάντα εδώ. Ό,τι ήθελες είχε εδώ. Είχε πληθυσμό όμως πολύ εδώ. Είχε πληθυσμό. Είχε πληθυσμό βέβαια, ήταν πολύ ήταν. Λοιπόν, εδώ μέσα το δικό μας το χωριό μέχρι το 1940, είχε 1150 άτομα εδώ μέσα. Μέχρι το 1940 εδώ μέσα ήμασταν 1150 άτομα. Και οι Βούλγαροι ήταν πολύ πλούσιοι. Όλοι τεχνίτες, όλοι αυτοί και όλοι οι μαγαζάτορες και εκεί λίγες οικογένειες φτιάχνανε καπνά και πουλούσαν μια χρυσή λίρα την ΟΚΑ και μεταξουσκόλικες. Φτιάχναν και μεταξουσκόλικες. Είναι κουκούλια, αλλά πολύ λίγες οικογένειες. Αυτοί μόνο που κάνανε έτσι οι ίδιοι αυτά, τα χωράφια και αυτά, ο κάμπος όλος έτσι ήταν. Ήταν όλο αυτά ήταν. Τα περισσότερα ήταν μουδόρογο για οι ίδιοι για αυτά, τα χωράφια και αυτά, ο κάμπος όλος έτσι ήταν. Ήταν όλο αυτά ήταν. Τα περισσότερα ήταν μουδόρογο για μουλιές ήταν, για κουκούλια, για τα αυτά. Όλο τέτοια ήταν. Όλο τέτοια ήταν φυτεμένα. Αυτά δεν υπαρχές, αυτά όλα τέτοια. Και λίγοι φτιάχναν καπνά. Και εκείνοι που φτιάχναν καπνά, 150 οκάδες, 200 οκάδες, 50 οκάδες, 100 οκάδες και πουλούσαν μια χρυσή λίρα την ΟΚΑ. Οι άλλοι όλοι ήταν.
και γινόταν κάθε εβδομάδα γινόταν μπαζάρι εδώ μέσα. Και ερχόταν αυτά γύρω τα χώρια όλα. Αυτά εδώ τα βουνά που τα βλέπεις, όλοι ήταν Τούρκοι, όλοι οι Τούρκοι. Πόσα χώρια, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 χώρια, όλα τουρκικά ήταν. Οι Τούρκοι όλοι ερχόταν εδώ στο μπαζάρι, από πίσω από τον Άγιο Μάρκο, από τη Βίσκα, από τη Βάθη, από πίσω από τα χώρια. Αυτοί όλοι εδώ μέσα καταρχήν κάθε εβδομάδα. Εδώ μέσα γινόταν το μπαζάρι. Όπως γίνεται στο Κρικής, το Κρικής τίποτα δεν ήταν. Α, έτσι. Το Κρικής τίποτα δεν ήταν. Η μάνα μου λέει, όταν από εκεί, όταν ήταν εκεί στο Δροσάτο, ήταν εκεί κοντά, πέθανε μια θεία της, η παραμάνα της, τι ήταν αυτή, πέθανε στο νοσοκομείο του Κρικής. Το νοσοκομείο ξέρεις που ήταν. Τώρα δεν είναι λέση αξιωματικών. Εκεί κάτω ήταν 2 κτίρια, δεν τα θυμάσαι. Που ήταν στρατός αυτού κοντά, εκεί ήταν 2 κτίρια. Δεν τα θυμάσαι. Αυτά τα ξέρω. Εκεί κοντά ήταν 2 μεγάλα κτίρια. Εκεί ο οδός Ειρήνη που είναι, εκεί το μέσα που το βλέπεις, και αυτό το λάπ που το βλέπεις, αυτά μέχρι το αυτό, εκεί μέσα ήταν 2 μακρόστενα κτίρια μεγάλα. Εκεί μέσα ήταν, ύστερα ήταν ο λόγος μεταφορών, δηλαδή ήταν το συνεργείο, όλα αυτοκίνητα ήταν και αυτά αυτοί που ήταν ο στρατός, που όταν ήταν αυτή η ταξιαρχία εκεί μέσα. Τέλος πάντων, εκεί μέσα, εκείνα ήταν τα 2, αυτά, τα νοσοκομεία εκείνα ήταν. Τα 2 κτίρια αυτά ήταν νοσοκομεία. Και ήρθαμε, λέει, από το Δροσάτο να πάμε να πάρουμε τη μάνα μου, λέει, και να πάμε να τη θεραπεύσουμε στο Δροσάτο. Και ξεκινήσαμε, λέει, από το Δροσάτο, ξυπόλυτη και ήρθαμε. Εδώ, λέει, απάνω δεν ήταν του Σαμαρά ο Μήλος. Δεν το ξέρεις εδώ, το Σαμαρά το Μήλο δεν το ξέρεις. Τώρα μόλις παίρνοντας το Κρικής, είχε να κάνει κόπεδο, είναι να κάνω. Αυτού ήταν ο Μήλος, αυτός τότε ήταν. Η μάνα μου λέει, τότε αυτός ο Μήλος ήταν. Και μπήκαμε εκεί μέσα και είχε νερό, είχε μια πόρτα, τη θυμάμαι την πόρτα, που άνοιγες την διπλή πόρτα και έμπαινες μέσα και κάτω ήταν ο Μήλος, ο μεγάλος Μήλος. Και κοντά είχε νερό, λέει, και πλύναμε τα πόδια μας και φορέσαμε τα παπούτσια μας και κατεβήκαμε στο το Κρικής, λέει, τίποτα δεν ήταν, σπίτια δεν ήταν. Και κοντά, λέει, κάτω ήταν εκείνα τα. Ναι, τα αυτά ήταν, λέει. Αυτά τα 2 νοσοκομεία ήταν και εκεί γύρω ήταν 5-6 σπίτια, λέει. Τίποτα δεν ήταν, όλα έτσι ήταν. Και ήρθαμε εκεί στο νοσοκομείο να πάρουμε τη γλιά τη μάνα μας, λέει, και όταν πήγαμε εκείνη τη θάψαμε, λέει, δεν τη βρήκαμε, τη σηκωθήκαμε και φύγαμε. Δεν θα τη θάψαμε, αργήσαμε, λέει, και όταν ήρθαμε στο Κρικής, λέει, το Κρικής τίποτα δεν ήταν, έτσι είναι αυτό ήταν. Τίποτα δεν ήταν. Εδώ μέσα, λέει, ήταν τι από το ρόλο αυτό. Μάλιστα. Εδώ στο χωριό, στο Θοδωράκι, οι κάτοικοι περισσότεροι από το χειμούσματα είναι. Όχι. Αρκετές οικογένειες. Εδώ μέσα έχουμε τουρκόφωνους, σταυρέτες. Σταυρέτες, θα λέτε το Σταυρί. Ναι, το Σταυρί, άμπραγο, Σταυρί ήταν και από τη Γεμουρέτπα ήτανε. Ναι. Γεμουρέτπα ήτανε και εμείς οι μετετζίδες. Ναι. Μετετζίδες, σταυρέτες, τουρκόφωνοι. Ο τουρκόφωνος θα λες από πού? Από την Τουρκία, από το Μπάχρα, από εκεί, από κάτω. Από την Μπάχρα είχε, είχε και την Μπάχρα εδώ. Είχε. Και 4-5 οικογένειες, 5-6 οικογένειες είχε και εδώ μέσα. Και οι άλλοι ήταν αυτοί. Αυτά είναι. Έχει άλλους μεγάλους έτσι σε ηλικία, σαν και εσάς? Δεν έχει. Σαν και εμένα στην ηλικία έχει, αλλά από μένα και απάνω δεν έχει. Έχει ανθρώπους που να ξέρουν από άλλες. Τίποτα δεν ξέρω, σαν ξέρω, ό,τι τέτοια δεν ξέρω. Εγώ θέλω να πεις τώρα, είπαμε λίγο για την ιστορία. Αυτά, όλα εγώ αυτά τα έχω από τη μάνα μου ακουστά. Ναι. Και μετά σου λέω, ναι, φτιάξαμε το σπίτι. Φτιάξαμε αυτό το σπίτι. Φτιάξαμε το σπίτι, το τελειοποιήσαμε. Το κάτω καθόμασταν εμείς. Η αστυνομία ήταν μες στην πλατεία. Ναι. Η αστυνομία ήταν μες στην πλατεία. Εκείνο ήταν το τριόροφη ήταν. Τριόροφη ήταν. Τα είχαν στο έκανε ακατάλληλο ότι θα πέσει και θα κάνει και θα σηκωθεί η αστυνομία και θα φύγει και θα πάει στη βάθη. Και ας πήγαινε στη βάθη του κάτω. Και τον πιάνω τον πατέρα μου, και το λέω θα πάω να το δώσω την αστυνομία και να κάνετε εσείς κάτω. Θα φύγει η αστυνομία και θα σας πληρώνω με τον Νίκιο, εδώ κοντά στο Μήτρας πρόεδρος ήταν ο Μικρόπουλος, αυτός, και από εδώ και και το κάνουν αστυνομία. Και έρχεται η αστυνομία και απάνω. Είναι το 40 ο πόλεμος. Είναι το 40 ο πόλεμος. Είναι η αστυνομία εδώ πάνω.
Φέρνουν εδώ ξερχόνταν τα μετάλογα, με τα βουλάκια, με τα αυτάκια, τα αυτάκια τα πήγαιναν όλα σε αυτά. Τέλος πάντων. Μετά έρχονται οι Γερμανοί. Έρχονται οι Γερμανοί από εκεί κάτω, αφήνει αυτός ο αστυνόμος και ο χωροφύλακες σηκώνονται και φεύγουνε, κλειδώνουν και τα κλειδιά τα παίρνουν από πάνω του σπιτιού, έρχονται οι Γερμανοί εδώ κοντά στο κοινοτικό γραφείο και βγάζουν μια διαταή, όσοι έχουν όπλα, όσοι έχουν σφαίρες, να έρθουν να τα παραδώσουν. Αλλά αυτό το ποτάμι το δικό μας, η αμάτω όπλα και σφαίρες ήταν. Ήταν ολόκληρος στρατός. Τα δύο τάγματα ήταν, τρία τάγματα ήταν. Πού ήταν αυτά? Από το ποτάμι μέχρι το διάσημο και απάνω. Γεμάτο εδώ μέσα, μυρμήκια. Και οι Γερμανοί κατέβηκαν στη Θεσσαλονίκη και αυτοί ήταν εδώ. Το πρωί όταν σηκωθήκανε, τους λένε φύγετε, όλοι φύγετε. Και τα παρατήσαν όλοι και φύγανε. Και κάτω στα αυτά, νοσοκομεία, φάρμακα, αυτά. Ρε τι δεν ήθελες εκεί κάτω, τι δεν ήθελες. Όπλα δεν ήθελες, αντίσκηνα δεν ήθελες, φάρμακα δεν ήθελες. Ό,τι ήθελες, το ποτάμι γεμάτο ήταν. Τα παράτησαν και φύγανε. Τα παράτησαν. Και πιο κάτω ήταν, ρίξανε τα τάξη, ρίξανε τα αυτοκίνητα, μοτοσυκλέτες. Κάτω ήταν άλλα αυτά. Τέλος πάντων. Έγινε αστυνομία, ήρθαν οι Γερμανοί εδώ κοντά. Εμείς ξέρουμε ότι να πάμε έχουν σφαίρες, έχουν και αυτά οι χωροφύλακες. Έχουν αυτά. Δεν ανεβούμε να πάρουμε, δεν μπορούμε να ανοίξουμε τις πόρτες. Καινούργιες πόρτες, καλές πόρτες, τα παράθυρα, τα αυτά. Τέλος πάντων από τη μέρια ανοίξαμε το παράθυρο, μπήκαμε μέσα. Είχαν κάτι σφαίρες μέσα, είχαν κάτι παλιά όπλα μέσα, κάτι αυτά εκείνα από αυτά που είχαν. Πήγαμε, τα παραδώσαμε και τα κάναμε. Εντάξει, έφυγαν. Δεν πήγε κάμωσος καιρός. Είτε πάλι στην αστυνομία ήρθαν να πάρουν. Βρε τι είναι αυτό. Αυτό δεν μου για την αστυνομία, το τέξανε το σπίτι. Τι δεν γίνεται το τίποτα. Δεν λογάριασε κανένα. Ήρθαν καθόνταν να τα πάρουν. Καθόνταν να τα πάρουν. Έφυγε η αστυνομία ύστερα, ήρθαν οι Γερμανοί. Ήρθε η γερμανική αστυνομία, ήρθε κάτι να πάρουν. Ένας αστυνόμος με 6-7 Γερμανούς. Πρώτη Παναγία, δεν μπορούσε να ρωτήσουν από αυτό. Ναι, σου λέω. Ήρθε οι Γερμανοί κάθισαν να τα πάρουν. Ένα χρόνο κάθε. Ήρθαν οι Γερμανοί, η αστυνομία έκατσε να πάρουν, σου λέω αστυνομία αυτά όλα και ήρθαν είπαν εδώ κοντά. Πού είναι ο πρόεδρος, πού είναι ο παπάς, πού είναι αυτό, τους μάζεψα. Θέλουμε έναν μάγειρα. Να μας μαγειρεύει, κοίτα. Έναν μάγειρα να μας μαγειρεύει. Και κάθε μέρα από ένα κοτόπουλο. Κοίτα. Τώρα ο πρόεδρος και ο παπάς και αυτοί που ήταν, τι θα κάνουμε. Πιάσανε ένα από εδώ μέσα, να γίνεις μάγειρας, θα συμπληρώνουμε, εντάξει. Τώρα, το κάθε σπίτι, με τη σειρά τώρα, το κάθε σπίτι θα δίνετε δύο κότες θα δώσεις εσύ σήμερα. Αύριο εκείνος, με τη σειρά. Και κάθε μέρα πήγαινε πέρα από τις κότες, τις έσβαζε και μαγείρευε και από το χωριό μαζεύανε. Αυγά, γλυγούρι, πατάτες. Για να τρώνε ποιοι. Για να τρώνε οι Γερμανοί. Οι Γερμανοί τίποτα δεν τους φέρνανε. Είχε ένα ψωμί τους δίνανε μέχρι εκείνο και τα σκυλιά δεν το τρώγανε. Πιστεύεις. Και έφερε μάγειρα, τους μαγείρευε, τους τάιζε, τους έφτιαχνε και τρώγαν και πίναν οι Γερμανοί. Λοιπόν, από κάποτε, τι θα ρωτήσεις εσύ. Λοιπόν, εγώ επειδή ξέρεις, σου είπε ο Πάτερ, ασχολούμαι με τα χωριστικά και με αυτά. Και επειδή το ενδιαφέρον μου είναι γύρω από τα λογογραφικά. Δηλαδή, χοροί, τραγούδια, ενδυμασίες, τέτοια πράγματα, έθιμα, τέτοια πράγματα. Καλά όλα αυτά που είπες, πάρα πολύ ωραία. Και κυρίως τα πρώτα που είπες. Πώς ζούσαν την κοινωνία εκεί πέρα και τι κάνανε και πώς ήρθανε. Όλα αυτά πολύ ωφέλιμα είναι γιατί
και στα βιβλία τα διαβάζουμε και οπότε βλέπω και αυτά που λες το ίδιο είναι. Δηλαδή επιβεβαιώνονται. Αυτά είναι εκείνοι, αυτή είναι στην Τουρκία, οι Τούρκοι είναι πιο, δεν υπάρχει πιο αντιπροσωπός από την Τουρκία. Οι Τούρκοι, τους Αρμεναίους, χιλιάδες Αρμεναίους. Χιλιάδες Αρμεναίους και τώρα που φωνάζουν οι Αρμεναίοι έχουν δίκιο οι άνθρωποι. Τους αναγνωρίσανε και διεθνώς τους Αρμένους στη γενοκτονία τους. Στη δικιά μας δεν αναγνωρίσανε. Φάγανε όλη την περιουσία των Αρμεναίων και φάγανε και όλη την περιουσία των Ελλήνων. Έτσι, όπως το λες, έτσι. Το φάγανε και εκείνοι πάλι με εμάς δεν έχουν κανένα αυτό. Λοιπόν, εσείς στους Σόισες είχατε κανέναν, οι γονείς σου και τα λοιπά όπως ήρθαν ή στους Σόισες, κάποιον που να έπαιζε ποντιακό όργανο, τίποτα? Όχι. Ή λύρα, ή γαβάλ, ή κουλούμι, τίποτα. ζουρνά, ξέρω εγώ. Τίποτα. Μάλιστα. Τους γάμους που κάνατε τότε, τα γλένια, τα βαφτίσια. Αυτά τα που φέρνανε από εκεί, από πίσω. Από πίσω είχαμε γνωστούς μας από εκεί από πίσω. Πού από τη Βυρώνια και τις από τη Βυρώνια, από εδώ, από την Οδηγήτρια, από την Οδόπολη. Τι φέρνανε? Είχανε βιολιά, άλλο ζουρνά. Όχι, οι ζουρνάδες φέρνανε από εδώ από το βιβλίο. Από εκεί φέρνανε τους ζουρνάδες. Γυφτούς. Εγώ για δικούς μας που παίζανε τα ποντιακά. Όχι, τέτοια τέτοια. Τα ποντιακά τι παίζανε, με βιολί παίζανε? Με βιολί παίζανε. Με βιολί και ύστερα είχαν και κεμεριά και με λύρα παίζανε. Με λύρα σπάρ παίζανε. Περισσότερο οι δικοί σας όμως και με τέτοιο βιολί παίζανε. Με λύρα παίζανε και βιολί παίζανε και αυτά παίζανε όλα αυτά. Αλλά κλαρίνο δεν ήταν. Μόνο ένα παιδί τότε έφυγε και πήγε εδώ στην Τέρπιλο, έμαθε λίγο, αλλά και εκείνες πάλι λίγο το έκανε και μετά άλλο δεν το. Όχι, οι δικοί σας παλιά. Κυρίως με βιολί παίζανε. Δεν είχαν. Οι δικοί μας βιολιά, τα βιολιά είχαν. Άλλο όργανο δεν είχαν. Οι δικοί μας εκεί που είχαν την πατρίδα, μόνο βιολιά είχαν. Τι έλεγε η μάνα σου για τα γλέντια που κάνανε? Όχι, εκεί. Εκεί να παίζουμε. Κάνανε εκείνοι εκεί που ζούσαν εκείνοι και ζούσαν πολύ καλά, ωραία καλά. Κάνα γλέντια εκεί. Τι γλέντια, τι αυτά, εκεί σου λέει. Έλεγε η μάνα μου, ναι. Όταν είχαν τα σχολεία τους και τα αυτά τους, όταν βγαίναμε εμείς λέει και δασκάλους και τους δασκάλους είχαμε λέει, και όλο το πληρώναμε του χωριού, όλο το ναι. Και όταν βγαίναμε λέει τους δασκάλους, οι δασκάλοι βγαίνανε και μας κάνανε γυμναστική εκεί στο προάβλιο. Ναι. Το προάβλιο λέει του σχολείου, το άλλο προάβλιο λέει αυτό. Και τραγουδούσαμε λέει, ένα τουρκικό εμβατήριο λέει, τραγουδούσαμε. Οι Τούρκοι λέει όλοι από εκεί ανεβαίναν εκεί στα ντουβάρια και κοιτούσαν. Και μας βλέπαν και θαυμάζαν οι Τούρκοι. Όλοι όταν τα τραγουδούσαν. Ήταν απέδευτοι τότε. Ναι, οι Τούρκοι χαπάρι δεν είχαν. Τελείωσα γράμματι, τελείωσα αυτή ήταν. Τελείως αυτή ήταν. Και όταν μας βλέπανε εκεί μέσα και εμείς με τα γράμματα μας, με τα αυτά μας, μας βλέπαν και θαυμάσανε. Τι λαός είναι αυτός. Ναι. Τι λαός είναι αυτός. Το γάμο που έκανε ο μάς σου, πάτε. Πώς το κάνανε το γάμο, με βιολιά το κάνανε? Με βιολιά. Ναι. Εγώ τα παντρεύτηκα με βιολιά το κάνα. Κι εσείς? Εγώ ναι. Εγώ παντρεύτηκα με βιολιά το κάνα. Ναι. Όχι και με τζε? Όχι, με βιολιά. Από εκεί πίσω φέραμε αυτούς, ναι. Με τα βιολιά και τον κάναμε. Με βιολιά. Εμείς όλοι εδώ οι μετεντζίδες που κάναμε τα γλέντια και οι τουρκόφωνοι, όλοι με βιολιά. Το ξέρω και στον πόνο εκεί πέρα βιολιά είχαν και στον πόνο. Όλοι οι τουρκόφωνοι εδώ, οι τουρκόφωνοι εδώ και οι Παύλαριδες και εμείς οι μετεντζίδες, αυτοί όταν θα φτιάχνανε γάμο εδώ μέσα όλοι τα βιολιά τα φεύγουν από εκεί πίσω. Και ξέρεις πως παίζανε και όλα. Από αυτούς άμενε κανένας ζει? Όχι, όλοι πεθάνανε. Άμα τους έβλεπες πως πέσανε. Πώς πέσανε. Νταούλη και βιολί. Και νταούλια και βιολιά και ούτια και με τα ούτια και τραγούδια. Και ούτια φέρνανε. Και τότε ούτε νησιδές ήταν ούτε τίποτα, έτσι παίζανε. Ξερά, χωρίς μικρόφωνα, χωρίς τίποτα. Όχι, έτσι παίζανε. Και πού ήταν τα μικρόφωνα και πού ήταν τα μεγάφωνα και τα αυτά. Όλοι έτσι και τραγουδούσαν και χαλούσε ο κόσμος. Πάτε, εσύ θυμάσαι περίπου τι χορούς χορεύατε? Όλους τους χορούς τους χορεύατε. Πες με ρίγλους, να θυμάσαι. Όλους τους χορούς τους χορεύατε. Κοίταξε, εγώ ξέρω το Κιμός Μαντέν, η Αυγυρούπολη έχει δικούς της χορούς. Δηλαδή, αυτούς που χορεύανε στο Κιμός Μαντέν, στην Πάφρα δεν τους χορεύανε, χορεύαν άλλα. Ναι, και οι Κασίδες χορεύαν άλλα. Ναι, είχαν διάφορα άλλα που χορεύανε, αλλά τα περισσότερα ταιριάζανε. Να σου πω την πασαλίδα, τα περισσότερα ταιριάζανε. Άντε, τι ταιριάζει, ας πούμε το τικ. Και το άλλο, τα περισσότερα ταιριάζανε. Ήταν πολύ σπάνια αυτά που χορεύανε αυτοί, οι δικοί μας εκεί. Οι δικοί μας εκεί,
τότε χορεύανε ένα χορό με τα μαντήλια, με τα αυτά έτσι. Αυτά, Στο γάμο όμως. Στο γάμο. Μαντήλια. Αυτοί εδώ όμως δεν τα ήξεραν αυτοί. Ναι. Εμείς τα δεν τα ήξεραν ούτε οι άλλοι αυτοί. Αυτοί όταν είδαν και εμάς ότι αυτό είναι ωραίο, τα κάνανε και το χορεύαν και αυτοί. Βέβαια το χορεύαν και αυτοί, όλοι τα χορεύαν. Εσείς στο γάμο μπροστά δεν βλέπετε, τάς. Και τας χορεύαν, και τι δεν χορεύαν. Και τι δεν Ναι, χορεύαν. αλλά το τάς εσείς δεν το είχατε. Όλο δεν το είχαν, όχι. Εσείς είχατε τα μαντήλια. Αλλά τα μαντήλια σαν το τάσι ήταν, σαν αυτό ήταν. Και εκεί τα χρόνια ήταν άλλα, άσε εκεί τα χρόνια ήταν. Εκεί τα χρόνια ήταν άλλα. Αλλά ήταν ο κόσμος φτωχός. Φτωχός ήταν ο κόσμος, φτωχός. Φτωχός ήταν, τον εκμεταλλευόταν πολύ τον κόσμο, πολύ. Πολύ φτώχεια ήταν και το κράτος δεν είχε καμιά έτσι να τους υποστήριζε και να τους έφτιαχνε. Δεν ξέρεις ότι γεννήθηκε άνθρωπος και πέθανε χωρίς να δει μια καλή μέρα, μια έτσι ένα γλέντι. Θα πήγαινε στο καφενείο και θα έπινε έναν καφέ και θα τον έλεγε γράψτο. Και θα έπαιζε χαρτιά και θα έχανε και τον έλεγε γράψτο, γράψτο. Και όταν πουλήσε τα καπνά πήγαινε και ξεχρώνε και πάλι έρχεται από την αρχή. Άσε μου, άσε. Εμείς και αλλά εμείς ζούσαμε πλουσιοπάραχα. Αφού ζούσατε πλουσιοπάραχα, το γάμο πώς τον κάνατε? Για πες πώς κάνατε το γάμο, τι ετοιμασίες κάνατε? Όλα τι ετοιμασίες κάναμε και τι δεν κάναμε και τι αυτά κάναμε, πάνε εκείνα. Μακάρι να ήταν τώρα και τα χρόνια τα παλιά. Πες για, Και πες ένα-δύο. πηγαίναμε και γλεντούσαμε, χωρίς φράγκα στην τσέπη, χωρίς αυτά. Άσε μου, μην το κάνεις. Γιατί στεναχωριές δεν το θυμάσαι. Στεναχωριέμαι, λέει και κάνω, λέει, ξέρεις τι και έτσι. Ύστερα, να σου πω και την πας αλήθεια. Εδώ εμείς στα χωριά, ο δικοματισμός, αυτός μας κατέστρεψε πολύ. Και ακόμα. Κοίτα να δεις. Κοίτα να δεις. Όταν περνούσε ο χωροφύλακας από εδώ, ένας χωροφύλακας, ο χωροφύλακας λες και εσύ ήταν στρατάρχης. Πρέπει να κρυβώσουν να μην το δεις. Φοβόσου. Τόση φοβία υπήρχε. Τα χρόνια σκοτεινά ήταν τότε. Φοβία, μεγάλη φοβία. Κάτι να έλεγες, αμέσως κουβαλούσα στην αστυνομία, σου στείλανε ένα καλό στο ξύλο. Ο παππούς μου τα λέει, συνέχισε στην αστυνομία ήταν για το Ιταξιλέας. Ήταν. Πηγαίναμε τώρα στο καφενείο. Ναι, ήμασταν, καθόμασταν 3-4-5, μαζεύαμε κορίτσια, τα κορίτσια ερχόταν μαζί μας να γλεντήσουν να κάνουνε. Μόλις άναβε το γλέντι να κάνουν, ερχόταν ο χωροφύλακας, άιτε φύγετε. Τα σπίτια σας. Να μην γίνεις. Να μην γίνεται. Και τι στεναχωριόμασταν. Βρέζαμα, τίποτα δεν γινόταν. Τίποτα δεν. Έτσι ήθελε ο αστυνόμος, έτσι ήθελε ο χωροφύλακας, ό,τι ήθελε ο χωροφύλακας, έτσι ήθελε ο αστυνόμος, έτσι έφτανε. Βρε, αυτό ζωή ήταν. Ζωή ήταν. Να μιλούσες ελεύθερα δεν μπορείς. Να τον έλεγες, βρε, αυτό είναι στραβό. Και το κάνεις εσύ στραβά και λες και εμένα το κάνω και εγώ στραβό. Εγώ δεν θέλω να το κάνω στραβό. Άρα δεν μπορείς να μιλήσεις τότε. Δεν μπορείς να μιλήσεις, δεν μπορείς τίποτα. Ήταν στα χρόνια, δηλαδή. Θα πήγαινε στο καφενείο, πηγαίναμε στο καφενείο και καθόμασταν δύο-τρεις εκεί κοντά και φοβόμασταν να μιλήσουμε. Γιατί άλλος ερχόταν, καθόταν εκεί κοντά και πήγαινε, άλλα έλεγες εσύ και άλλα πήγαινε στην αστυνομία. Να έλεγε ότι αυτά που είπες, εντάξει, τα είπα. Αλλά εγώ δεν είπα έτσι και μας πήγαινε λίγη άλλα. Αυτά έχω ακούσει πολλές ιστορίες εδώ. Εδώ στα χωριά η αλήθεια να λέγεται από αυτή τη στιγμή. Πολύ καλή. Να. Ο κουνιάδος ο δικός μου είχε καφενείο. Ήταν χωροφύλακας.